Πες το σε πρόταση. Τι? Πες, Μόρι, υπόσχομαι να σε επισκεφτώ και την επόμενη Τρίτη. Μόρι, υπόσχομαι να σε επισκεφθώ και την επόμενη Τρίτη. Τι θα έλεγες για κάθε Τρίτη? Κάθε Τρίτη? Ναι. Εντάξει. Φέρε και μια λίστα. Τι λίστα? Με ερωτήσεις. Αν πρόκειται να ξαναγίνω δάσκαλός, πρέπει και εσύ να ξαναγίνεις μαθητής μου. Εντάξει. Και μέχρι πότε θα έρχεσαι κάθε Τρίτη? Μέχρι... Το τέλος. Μέχρι το τέλος. Αγκαλιά.